Είχα πολλά χρόνια να έρθω στην Παναγίτσα στο Παλαιό Φάλιρο. Και τότε που είχα έρθει, μου άρεσε πολύ. Η Κυρία του κόσμου, η Παναγία μας, αισθάνθηκα πως με πήρε στην αγκάλι της. Και αυτό μου έμεινε. Δεν το ξέχασα ποτέ. Και την ευχαριστώ. Θα μου πείτε γιατί το έκανε. Εκείνη ξέρει και εγώ μετά. Την ευχαριστώ. Και τώρα που οι πατέρες εδώ, ο πατήρ Ιωσήφ και οι υπόλοιποι με έκαναν την πρόσκληση, σηκώθηκα από το κρεβάτι και ήρθα για να ευχαριστήσω αυτήν, να ευχαριστήσω τον πατέρα Ιωσήφ και τους άλλους και να ευχαριστήσω και εσάς όλους. Τι να πούμε, ο Θείος Λόγος είναι μυστήριο. Είναι μυστήριο. Και τι μπορούμε να πούμε εμείς για τον Τίμιο Σταυρό που έχουμε σήμερα την προσκύνησή του στο μέσο της Αρακοστής, παρά αυτό που λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Συναήτης, να πούμε αδέξια ψελίσματα. Σαν το παιδάκι που πάει μπροστά στους γονείς ή σε κάποιους επισκέπτες και δεν ξέρει τι να κάνει και λέει διάφορα. Κάνει και καμία ζημιά για να το προσέξουν. Τίποτα άλλο. Τι να πούμε εμείς για το μυστήριο του Σταυρού, το μυστήριο της Εκκλησίας, το μυστήριο της Παναγίας, το μυστήριο της σωτηρίας και προπαντός το μυστήριο του Θεού. Το θέμα μας είναι τα πρωτεία στο Σταυρό. Και η κουβέντα αυτή δεν είναι από κανένα πατέρα της Εκκλησίας που αυτά λένε καλύτερα βέβαια, αλλά είναι από τον Ελευθερωτή της νεωτέρας Ελλάδος, τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, τον γέρο του Μοριά. Καθόντουσα κάποτε στη Ζάκυνθο, στα χρόνια της υπομονής του, και κουβεντιάζανε. Και τότε κυκλοφορούσε ο διαφωτισμός, όπως τώρα κυκλοφορεί ο σοσιαλισμός, έτσι κυκλοφορούσε ο διαφωτισμός. Και άνθρωποι νόμιζαν ότι μόνο με τον ορθό λόγο και μόνο με λύσεις του μυαλού, όπως θα έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, μπορούν να τα λύσουν όλα, να τα τακτοποιήσουν όλα και να τα σφάξουν και να τα μαχαιρώσουν όλα, που λένε εκείνοι που πουλάνε τα καρπούζια. Τ' άκουγε και ο γέρος, Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο οποίος είναι ο συνετός, αγράμματος μεν, αμόρφωτος μεν, μορφή όμως. Μορφή όμως. Μορφή όμως. Τους άκουσε όλους, είχε υπομονή ο γέρος. Και στο τέλος, τι τους είπε. Η φιλοσοφία, παιδιά, δεν έχει τον πρώτο λόγο στη ζωή μας. Γιατί η φιλοσοφία είναι η παρατήρηση. Τι ωραίος, εύστοχος. Λογική ερμηνεία του κόσμου. Και είναι η φιλοσοφία φως δεύτερον. Κολοκοτρώνης. Φως δεύτερον. Φως δεύτερον. Και ποιο να λέει το πρώτο, ποιος έχει τα πρωτεία, και απήντησε αυτό που είναι το θέμα μας. Τα πρωτεία στον Σταυρό. Τα πρωτεία στον Σταυρό. Και δόξα στους σταυρωμένους όλων των αιώνων για την πίστη και το γένος. Κουβέντες Θεοδόρου Κολοκοτρώνη. Τα έχει διασώσει ο Τερτσέτης. Έτσι. Τα πρωτεία στον Σταυρό. Και ακριβώς τα πρωτεία είναι στο Σταυρό. Διότι ο Σταυρός εστάθηκε, πάνω στον οποίο σταυρώθηκε ο Ιησούς Χριστός ο Κύριος, εστάθηκε τι, και είναι το κλειδί του Παραδείσου. Το κλειδί που άνοιξε τον Παράδεισο και μας εισήγαγε και μας εισάγει στον Παράδεισο είναι ο Τίμιος και Ζωοποιός Σταυρός του Χριστού.
Και πρώτος που μπήκε στον παράδεισο ποιος είναι? Ο ευγνώμων ληστής, ο εκ δεξιών του Χριστού εσταυρωμένος, ο ευγνώμων ληστής. Γι' αυτό και λέει πολύ ωραία στο δίστιχο της Αγίας της Μεγάλης Παρασκευής, γιατί γιορτάζουμε την ομολογία του ευγνώμων ληστού, την Αγία και τη Μεγάλη Παρασκευή, μαζί με τη Σταύρωση του Χριστού και τα πάθη. Τι λέει? Ίνιξε ληστής ευέμ πύλας, άνοιξε ο ληστής τις πόρτες του Παράδεισου. Πώς? Βαλών κλίδα το μνήσιτί μου. Έβαλε για κλειδί το μνήσιτί μου, Κύριε, όταν έλυσε τη βασιλεία σου. Μεγάλη κουβέντα. Είναι ομολογία ότι αυτός που σταυρώθηκε δεν είναι κακούργος σαν και εμάς. Είναι ο ένσαρκος του Θεός. Ο Υιός του Θεού, όχι είναι και Υιός του ανθρώπου, ο Θεάνθρωπος, ο Σωτήρας, ο Λυτρωτής, αυτός που ήρθε να μας ξαναβάλει στον Παράδεισο. Με το Σταυρό λοιπόν μπήκαμε στον Παράδεισο και μπαίνουμε. Και πάνω στο Σταυρό του ο Χριστός έκανε την κρατερά μάχη των αιώνων. Πολέμησε με τον πεσόντα αιωσφόρον και τον κατεξευτέλησε. Τον ανέβασε στο σταυρό ο αιωσφόρος, νομίζοντας πως είναι ένας άνθρωπος, σχήμα τιμένε βρεθήσεως άνθρωπος, και είναι και άνθρωπος, τέλειος μάλιστα. Λοιπόν, αλλά εκεί που έλαβε τον άνθρωπο Ιησού, μέσα κρυβότανε το πλήρωμα της θεότητας σωματικός, που λέει ο Απόστολος Παύλος προς Κολοσσαείς. Κρυβόταν ο Θεός, έλαβε γη και συνείδησε ουρανό. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος το Μέγα Πάσχα το βράδυ. Έλαβε άνθρωπο και συνάντησε Θεό. Και Θεό περιέτυχε να του. Και τι έγινε? Εκεί το αγκίστρι της θεότητος συνέλαβε τον αιωσφόρο και τον νίκησε. Γι' αυτό φρύτηκαρ και τρέμει ο αιωσφόρος, μη φέρω καθοράν την δύναμη του τιμίου και ζωοποιού σταυρού. Και κατέβηκε ο Ιησούς Χριστός με την ψυχή και τη θεότητα, το σώμα τάφησε στον τάφο, γι' αυτό η ταφή του λέγεται Θεόσωμος, επιστατούσε η θεότης και εκεί, για να μην έχουμε διαφθοράν, δηλαδή σύψη, φθοράν είδε, πέθανε, αλλά διαφθοράν όχι. Κατέβηκε με το σταυρό στον Άδη, τα ακούσαμε σήμερα στη λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου, κατέβηκε διά του σταυρού στον Άδη. Και ελεηλάτησε τον Άδη. Έδισε, έδεσε τον ισχυρό, είναι λόγια του Χριστού μας αυτά, και του επήρε τα λάφυρα. Γιατί? Γιατί ο Χριστός είναι ο ισχυρότερος. Ο ισχυρότερος. Και όταν κατέβηκε ο Ιησούς μας στον Άδη με τη θεότητα, τότε τον Άδη ενέκρωσε τη αστραπή της θεότητος. Η θεότης έλαμψε στους κενεώνες, που λέει Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, στα δώματα του Άδου έλαμψε και φώτισε όλο τον ανάβγη του Άδη, που θα έλεγε και ο δικός μας Εσχύλος, ο μεγάλος τραγικός ποιητής μας. Εφώτισε όλα τα δώματα και όλοι εκείνοι, είναι λόγια του Αγίου Ιωάννου Δαμασκηνού αυτά, όλοι εκείνοι οι οποίοι τον περίμεναν και όλοι εκείνοι που είχαν προετοιμαστεί και από τον Άγιο Ιωάννη τον πρόδρομο, γιατί ο Άγιος Ιωάννης μετά το μαρτύριό του, χαίρον λέει ευγγελίσω και τη ενάδη Θεών φαραλωθέντα εσαρκή, πήγε με χαρά στον Άδη και έκανε ευαγγελισμό, εμείς το Ευαγγέλιο, δηλαδή ότι ήρθε ο Χριστός, το λέει στη συνέχεια τα πολιτική μου, το λέω όλο, πήγε με χαρά και κήρυξε στον Άδη και προετοίμασε τους ανθρώπους. Και ήταν και ο Άγιος Ιωάννης ο πρώτος που τον περίμενε. Γι' αυτό να δούμε την εικόνα της, την ορθόδοξη εικόνα της Αναστάσεως, βλέπουμε, είναι η Εισάδου κάθοδος. Αλλού δεν τον είδε κανείς τον Ιησού που ανέστη, την ώρα που ανέστη, μετά παρουσιάστηκε. Εισάδου κάθοδος. Κατέβηκε εκεί γιατί? Να βρει
την αρχή της ανθρωπότητας, να βρει το μύτο του κουβαρίου του ανθρωπίνου γένους. Και όπως λένε ωραία τα εγκόμια, στην πρώτη στάση που διαβάζουμε τη Μεγάλη Παρασκευή, ήρθε ο Χριστός στη γη αναζητώντας τι, τον Αδάμ. Και αφού δεν τον βρήκε, Χριστέ, είναι σε πρώτο πρόσωπο, μέχρι σάδου κατελήγη θα ζητών, κατέβηκες μέχρι τον Άδη αναζητώντας τον, να βρει τη χαμένη δραχμή, το απολός πρόβατον, την αρχή του ανθρωπίνου ζεύγους, του ανθρωπίνου γένους. Πήρε τα πράγματα, όπως λένε οι δημοσιογράφοι μας, από την αρχή και ανέστησε τον Αδάμ. Άλλες εικόνες έχουν μόνο τον Αδάμ, άλλες εικόνες έχουν και την Εύα, το ίδιο είναι. Γιατί η Εύα προέκυψε από τον Αδάμ. Είναι πολύ απλά, τον άνθρωπο θέλει να πει. Ανέστησε τον άνθρωπο, τον πεπτοκότα άνθρωπο. Και όταν τον είδε ο Αδάμ, στον Άδη τον Χριστό, τι λέει η μνολογία. Αδάμ, ειδών σε ανέστη. Όταν σε είδε, σηκώθηκε. Και Αδάμ πεσόν αλλού ανίσταται. Ανέστη. Και κήρυξε και εκεί ο Χριστός. Θα ήταν άδικο να μην κήρυξε και εκεί. Η προχριστιανική ανθρωπότητα δεν έφταιγε. Τι να κάνει, έφταιγε και δεν έφταιγε. Έπρεπε και εκεί να ελεηθεί. Γι' αυτό κατέβηκε με την ψυχή στον Άδη. Διότι εκεί μόνο ψυχές υπήρχαν. Κατέβηκε με την ψυχή και τη θεότητα. Και κήρυξε. Δεν τα λέω αυτά, τα λέω από τον Πέτρο στην πρώτη καθολική. Τρία κεφάλαια, στίχος 21. Για να πεις γιατί τα λες, να κάνεις τον έξυπνο, να τα βρείτε. Αφού λέει απέφανε επί του Σταυρού, πορευθείς και σε φυλακή πνεύμα συνεκήρυξε. Ποια είναι η φυλακή, ο Άδης. Πήγε και κήρυξε και στου Ενάδη ή Ενάδου. Πήγε, κήρυξε. Τι είπε, αυτά που λέει και στη γη. Τρία χρόνια εδώ, τρία ημερόνυχτα εκεί. Άλλο χωρόχρονο εκεί, άλλο χωρόχρονο εδώ. Έτσι. Και τον πίστεψαν αμέτρητοι. Και εκείνοι που τον περίμεναν και εκείνοι που τον πίστεψαν έτρεξαν, λέει πάλι ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ποιος άλλος. Έτρεξαν και κόλλησαν επάνω του. Και έγιναν με τον Χριστό τι, ένα σώμα. Αν κάποιος ξενιδεμένος σκεφτεί, τον αγκαλιάζουμε και γινόμαστε ένα. Ένα. Ένα σώμα. Το σώμα της Εκκλησίας. Να το. Από εκεί αρχίζει, τον Άδη. Από εκεί δίκαιος ο Χριστός. Ένα σώμα. Και τι έκανε ο Χριστός μετά, πώς λέει το τραγουδάκι το λαϊκό, τα πήρε όλα και έφυγε. Έφυγε από τον Άδη. Και ανέστη τριήμερος. Πέρασε από τη γη, πήρε και το σώμα. Και τι τους έκανε όλους αυτούς, πού τους πήγε. Στον προθάλαμο του παραδείσου. Στη μέση κατάσταση των ψυχών. Ο παράδεισος δεν άνοιξε ακόμα. Γιατί, το ακούσαμε την Κυριακή της Ορθοδοξίας στο τέλος του Αποστολικού Αναγνώσματος. Του Θεού περί ημών Κρήτων τι προβλεψαμένου, ή να μην χωρίσει ημών τελειωθώς. Γιατί πρόβλεψε κάτι καλύτερο ο Θεός για μας, να μην λάβουν τον τέλειο μισθό τους, τη δικαία αμοιβή τους και τον στέφανο της Θείας Δόξης, χωρίς εμάς. Χωρίς εμάς. Γιατί όλη η ανθρωπότητα είναι μια οικογένεια. Και όταν έλεγε ο αείμνηστος πατήρ Χαράλαμος Βασιλόπουλος, να έχουμε την ευχή του, όταν γίνει πόλεμος και ο πατέρας και η μάνα στείλουν τα παιδιά τους στον πόλεμο, περιμένουν να γυρίσουν όλα τα παιδιά τους όσα επέζησαν για να κάνουν το τραπέζι της χαράς. Έτσι και η οικογένεια Θεού, η Αγία Τριάς, περιμένει να έρθουν όλα τα παιδιά του επάνω και να σου ανοίξει τον παράδεισο. Θα μου πεις, περιμένει οι Άγιοι. Ναι αδελφοί,
γιατί αγαπούν. Και η αγάπη, τι λέει ο Παύλος, πάντα πούμε. Πάντα πούμε. Και έχουν τον νου τους, ξέρετε που έχουν τον νου τους οι άλλοι, περιμένουν εκεί στον προθάλαμο. Υπάρχει κι άλλος προθάλαμος βέβαια, δεν το λέμε αυτόν, άστον. Λοιπόν, έχουν τα μάτια τους ασκαρδαμικτή, θα λέγαμε, κατάματα θα λέγαμε, σε εμάς. Εμάς νοιάζονται, εμάς φροντίζουν, για μας προσβεύουν, για μας παρακαλούν, για μας χαίρονται, για μας κλαίνε ανάλογα. Οι Άγιοι, οι Άγιοι πάντες, οι Άγιοι. Αυτό ας το ξέρουμε και ας το εκμεταλλευόμεθα. Ας το εκμεταλλευόμεθα. Τα πρωτεία λοιπόν στο Σταυρό, είπε ο Θοδωράκης Κολοκοτρώνης, και δόξα στους εσταυρωμένους όλων των αιώνων για την πίστη και το γένος. Τυχαία σήμερα, 3 Απριλίου, πριν 246 χρόνια, το 1770, γεννήθηκε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Όχι στα μευτήρια τα σύγχρονα και αυτά, αλλά σε ένα βουνό της Μεσσηνίας, στο Ραμοβούνι, κάτω από ένα δέντρο. Ήταν διωγμένοι τότε από τα ολοφικά. Διωγμένοι. Η μανούλα του Ζαμπία από την Αλωνίστερα, Σώτος ο Δρόπουλος. Λοιπόν, από την Αλωνίστερα έτρεξε εκεί και γέννησε το Θοδωράκι. Ήταν, λέει, η Δευτέρα της Λαμπρής. Εκεί γεννήθηκε. Και για το Θοδωράκι δούλεψαν γενιές. Στα χρόνια της τουρκοκρατίας, οι σκλαβόμενοι Έλληνες, και τώρα έχουμε Δευτέρα τουρκοκρατία χειρότερη, εγώ το τονίζω, από το 1984, τι λέγανε, παρακαλούσε τον Θεό και του λέγανε, «Ανάστησε, Θεέ μου, έναν Αλέξανδρο». Ο Μέγας Αλέξανδρος δεν ήταν σφαγέας των λαών, που ήταν κάποιοι σοφοί εδώ, ήταν ελευθερωτής των λαών ο Μέγας Αλέξανδρος. Και όπως λέει το βιβλίο των Μακαβαίων, Αλφα Μακαβαίων, Αλφα κεφάλαιο, στίχη 6 με 8, αφού ελευθέρωσε την Ανατολή από τους τυράννους, από τους σατράπες, από τις γεμονίσκους, από τις όποιες δουλείες, τι λέει το Άγιο Βιβλίο, και ησύχασεν ενώπιον αυτού πάσα η γη. Πάσα η γη. Δηλαδή τι έφερε ο Αλέξανδρος, ειρήνη. Και ένα χρόνο πριν τον πάρει ο Θεός, τον πήρε νέο, αυτός έφυγε νωρίς. Έκαμε στην όπιδα της Βαβυλώνος, τα βιβλία αυτά τα λέω. Έκαμε πανηγύρι, έκαμε εορτή. Την εορτή του παντρέματος, της Ανατολής με την Ελλάδα και της Ελλάδος με την Ανατολή. Η Ελλάδα δεν ανήκει ούτε στην Ανατολή ούτε στη Δύση. Είναι ενδιάμεση κατάσταση. Θα λέει ο καλός καθηγητής Δημήτρης Κιτσίκης. Είναι το ανάχωμα ανάμεσα στην Ανατολή και Δύση. Φτιάξε τον μουσουλμανισμό κάποιοι για να χτυπήσουν την Ορθοδοξία και να χρησιμοποιήσουν ως ανάχωμα. Αλλά η Ορθοδοξία είναι το ανάχωμα του Θεού. Είναι το ανάχωμα του Θεού και πήλε άδου ου κατησχύσους είναι αυτής. Έκαμε λοιπόν ο Αλέξανδρος τα παντρέματα και όρισε ως διαχωρισμό μεταξύ των ανθρώπων ούτε την εθνότητα ούτε τίποτε άλλο, την αρετή. Πού είναι ο μύθος του καλού και του κακού με τον Ηρακλή, της αρετής και της κακίας. Όποιος είναι ενάρετος είναι Έλληνας, διότι οι Έλληνες δεν είναι έθνος, όπως έλεγε και ο Άγιος Παΐσιος, είναι γένος. Και Έλληνες εσύ της μετέρας παιδείας μετέχοντες, λέει ο Σωκράτης στον Παναθηναϊκό, κεφάλαιο 50. Είναι γένος. Όσοι λοιπόν είναι ενάρετοι, ενάρετοι, και αρετή τι είναι κατά τον Αριστοτέλη, σταθερά έξι του θέλει και πράττει το αγαθόν. Από το ρήμα αραρίσκο που σημαίνει στερεών. Στερεώσε Κύριος ο Θεός, λέμε κάθε βράδυ. Όσοι είναι ενάρετοι είναι Έλληνες. Και όσοι δεν είναι ενάρετοι δεν είναι Έλληνες, και ας είναι Έλληνες. Μέγας Αλέξανδρος, παιδιά μου.
Γι' αυτό και στο Κοράνιο τον έχουν βάλει πώς, ως προφήτη. Σπροφήτη. Έχει μερικά καλά πραγματάκια το Κοράνιο, αλλά δεν έχει τις σταύρους και την Ανάσταση, τα χάνει όλα. Έτσι, ως προφήτη. Φώναζαν λοιπόν για να επανέλθω, για να μην σας φάει και την ώρα, μια διδακτική ορούλα θα κάνω. Είμαστε στη μέση. Και ακουραστήκα, θα σταματήσω, δεν πειράζει. Ανάστησε Θεέ μου έναν Αλέξανδρο. Και ο Θεός που είδε τον στεναγμό των Πενίτων, που λέγεται το ψαλτήρι, ανάστησε. Έφερε στην ύπαρξη, στην οντότητα και στη ζωή και στην Ελλάδα έναν Αλέξανδρο, τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Ο οποίος είναι αντιπροσωπευτικός τύπος, κρατήστε αυτό, του διαιώνιου ελληνισμού. Αντιπροσωπευτικός τύπος. Και ο Θοδωράκης αγάπησε τον Έλληνα όσο κανείς άλλος. Τον ήξερε καλά και τον αγαπούσε πολύ, με όλα τα σύν και τα πλήν του. Γι' αυτό και όταν φώναζε ο Θοδωράκης, άκουγαν όλοι. Άκουγαν όλοι. Και όταν ήθελε να μαζέψει ανθρώπους, μάζευε αμέσως. Διότι είχε ήθος, είχε αγάπη. Και είχε και τρία βασικά στοιχεία πρέπει να έχουμε κι εμείς. Ήτανε φιλόθεος. Αγαπούσε τον Θεό. Τι γράφει στα απομνημονεύματα, συμβάντα της διήγησης συμβάντων της ελληνικής φυλής. Κυκλοφόρησε προθέσα μια εφημερίδα, πολύ ωραίο. Τι γράφει, όταν εδίωκαν τους κλεφθαρματολούς οι Τούρκοι και οι υπόλοιποι εδώ πέρα, μην πω τίποτα άλλο, Κολοκοτρώνης κατέφυγε στα βουνά μόνος. Και τι γράφει, ήμουν μόνος στα βουνά με το Θεό. Πότε δεν ήταν μόνος, αλλά φραστικά το είπε ο άνθρωπος. Δηλαδή αν δεν είχε το Θεό θα έπρεπε να τρελαθεί. Ήτανε μόνος με το Θεό, με τον γεροθό του Μακρυγιάννη. Ήτανε μόνος με το Θεό. Και τα λέγανε, και τον κράταγε ο Θεός, και τον ετοίμαζε ο Θεός. Ήταν φιλόθεος ο Κολοκοτρώνης, φίλος του Θεού, και το απέδειξε σε όλη τη διάρκεια της ζωής του. Σ' όλοι. Και όταν ήταν κάποτε στο Χρυσοβίζη, ήταν μια εκκλησία χαλασμένη και καθόταν και έκλαιγε. Και τη γράφει πάλι. Το καθησιό μου ήταν που έκλαιγα την Ελλάς. Δεν ήξερε γράμμα, την Ελλάδα. Καθόμουν και έκλαιγα και έτσι έλεγα, Παναγίτσα μου, βόηθα να ελευθερωθούμε και θα σου φτιάξω εγώ την εκκλησία πάλι. Δεν φτιάξε. Και στα Κύθρα που πήγε, βρήκε μια εκκλησία χαλασμένη, γκρεμισμένη. Όταν γύριζε από τη Ζάκυνθο για να αρχίσει την Επανάσταση, 6 Ιανουαρίου 1821, είπε στην Παναγίτσα, όταν τελειώσουμε, εγώ δώμε. Ήταν το τάμα του. Και έφτιαξε την Αγία Μονή. Δεν είναι μονή, είναι μόνη. Η μόνη ελπίς των απελπισμένων. Έτσι την έλεγαν. Αλλά ο Κοσμάκης δεν καταλαβαίνει από το μόνη, καταλαβαίνει καλύτερα από μονή. Κατέβασε τον τόνο, δεν πειράζει. Κατέβασε τον τόνο. Δεν τα λέω αυτά, τα λέω τα βιβλία. Έτσι, μην παραξηγηθώ. Δεν είμαι δοκισίσοφος. Λοιπόν, και την έφτιαξε της Παναγίτης και στο Βαλτέτσι έφτιαξε που νίκησε εκεί πέρα η Παναγία με αρχιστράτηγο τον Κολοκοτρώνη, υπέρτερες και πιο καλώς οπλισμένες τουρκικές και τουρκαλβανικές δυνάμεις, και εκεί έφτιαξε και πέθανε στο τέλος ο Κολοκοτρώνης μακάριος. Λίγο πριν φύγει το είχε ειδοποιήσει ο Θεός. Πήρε το μικρό γιο του, τον Κολίνο, και πήγε στην Πελοπόννησο, κυρίως εκεί ήταν, και στα νησάκια, και τι έκανε, εσυμφιλιώθηκε με κάποιους αγωνιστές, τον είχαν στενοχωρήσει, τον Τυρωτέη, τον βάλανε στη φυλακή, και ήρθε ο Ιμπραήμ μετά, αλλά ας δεν τα λέμε αυτά, δεν χρειάζεται. Πήγε στη Μονή Μυαλών που του είχαν σκοτώσει τον αδερφό. Συμφιλιώθηκε, λειτουργήθηκε. Μετέλαβε, έκλαψε, παρακάλεσε, ήπιε, έτσι. Και ο Χριστός θα μας χαιρέτησε, μας έδωσε το σώμα και το αίμα του. Και μας είπε, του το πείτε στην ενάμιση. Και γύρισε μετά. Και πήγε σε ένα δίπλο του βασιλιά Όθωνα. Και εκεί είπε λίγο παραπάνω.
Και του λέει κάποιος άλλος, έξυπνος, «Μας τα χάλασες, Κολοκοτρώνη, γιατί το έκανες αυτό?» «Δεν είναι μεθύσια», του λέει, «αυτά, παιδί μου. Είναι αποχαιρετισμός, δεν το καταλαβαίνεις. Την άλλη μέρα πέθανε. Είναι αποχαιρετισμός, τα όπλα. Αποχαιρετισμός. Άρε Θοδωράκη, αθάνατε. Άρε Θοδωράκη». Και πριν φύγει, έφυγε στις 11 η ώρα της 4ης Φεβρουαρίου 1843. Κάλεσε τα παιδιά του και τους φίλους του και τους είπε να μείνετε αγαπημένοι και μεταξύ σας και με τους Έλληνες. Εγώ έκανα τα πάντα να αποκτήσω φίλους για σας, για την Ελλάδα, για όλους. Και οι φίλοι μου είναι όσα τα φύλλα του δέντρου. Κάντε τα πάντα να τους κρατήσετε. Και ύστερα έγινε το κεφαλάκι και κοιμήθηκε. Πάγωσε η Αθήνα, πάγωσε η Ελλάδα, πάγωσαν όλοι. Σταμάτησαν τα εργαστήρια, έκλεισαν υπηρεσίες, υψώθηκαν σημαίες με σύστιες και έκλαψαν τον Κολοκοτρώνη. Και η εξόδιος ακολουθία έγινε από τον ναό της Αγίας Ειρήνης. Ήταν τότε Μητρόπολης. Και ο Κωνσταντίνος Οικονόμος, ο εξοικονόμος, ο μεγάλος δήτρας, μιλούσε 2,5 ώρες. Υπάρχει ο επικίδιος αυτός. Τον απαγόρευσε τώρα το Υπουργείο Παιδείας, αλλά αυτά είναι αηδίες. Τι απαγόρευσε, το λόγο για τον Κολοκοτρώνη? Μα ξέρεις τι λέγει πέρα ο οικονόμος? Εκθιάζει τις αρετές και εκθιάζει τα πάντα, τις υπηρεσίες του πρόσφορου Θοδωράκης, την πίστη στο Θεό. Ήταν λοιπόν φιλόθεος. Φιλόθεος, μην το ξεχνάμε αυτό. Γιατί ο νυμφίος όλων μας είναι ο Χριστός. Ιρμός από εμάς ενή ανδρή, λέει ο Απόστολος Παύλος. Μας ένωσε με έναν άνδρα. Και τι σαν ήρ, λέει ο Παπαδιαμάντης, ή σαν ήρ, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Πώς λέει τον πατέρα του Ζεύγος, ο ιερεύς τηλεφίλου γάμου, άρμοσον αυτούς. Μας ένωσε με έναν άνδρα. Και αν το ψάλλουμε θαύρα από τη Μεγάλη Δευτέρα των Βαΐων του Εσπέρας, «Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυχτός». Ο νυμφίος μας είναι ο Χριστός και μόνο, αδέρφοι. Γι' αυτό τον αγαπά μας, τον λατρεύουμε. Και ας πέφτουμε στα πόδια του και στον παρακαλούμε να μας συγχωράει. Στον παρακαλούμε να μας φωτίζει. Ας τον παρακαλούμε να είμαστε αντάξιοι της ιδιότητός μας, δηλαδή χριστιανοί του Χριστού. Ο νυμφίος μας, ο αθάνατος Χριστός. Εκεί πάμε όλοι. Και όταν θα φύγουμε, το λέει στο Ευαγγέλιο του Ιωάννου, λίγο πριν παραδοθεί στο Σταυρό, ότι πάλι ενελεύσουμε και παραλείψουμε εμάς. Δεν τους πήρε όλους μαζί τους Αποστόλους, έναν έναν. Οπότε αυτό ισχύει και για όλους και για τον καθένα. Αλλά και για μας. Όταν φεύγει ένας πιστός, έρχεται και τον παραλαμβάνει ο αφέντης ο Χριστός. Παναγίτσα, οι Άγιοι και οι συγγενείς του που έχουν αναχωρήσει πριν από αυτόν. Έχουμε ιστορίες πολλές τέτοιες και εσείς θα έχετε και εμπειρίες και από το γεροντικό και από τα συναξάρια και από τις διηγήσεις των νεοελλήνων συγγραφέων χριστιανών και λοιπά. Έρχεται και τον παραλαμβάνει. Τον παραλαμβάνει ο ίδιος ο αφέτης, αφού είναι ένα βεδούλ μορφή, παιδιά. Είναι το δουλικό μας, έλεγε ένας αγιορείς πατέρας. Εγώ, έλεγε, έχω το καλύτερο υποτακτικό. Και οι άλλοι πατέρες ζήλεψαν, σου λέει, εμείς να μην έχουμε, γιατί υποτακτικοί άνθρωποι για αυτοί είναι λατώματα. Ποιος είναι, του λέει, ο Χριστός, λέει. Μπα, ό,τι του λέω, λέει, ο γέροντας, το κάνει. Αμέσως, δεν προλαβαίνω να του ζητήσω κάτι και το κάνει. Να σκεφτούμε όμως ότι και ο γέροντας έκανε πάντα τα θελήματα του Κυρίου. Δουλικό, έλαβε δούλου μορφήν. Το δουλικό μας είναι ο Χριστός. Κυριάκρα ταπείνωση. Τι είναι η άκρα ταπείνωση? Ο ταπεινός άνθρωπος, λέει ο Άγιος Ισάκος Σύρος, είναι κάτω από όλους και από όλα. Και δεν έχει να πέσει από πουθενά. Είναι κάτω, κάτω, δεν υπάρχει άλλο κάτω. Εκεί είναι ο Χριστός. Και η άκρα αγάπη τα έδωσε όλα για εμάς.
και την ψυχή είναι αυτό που λέει στο Ευαγγέλιο. Δίνει για τους φίλους. Τα έδωσε όλα ο αφέντης ο Χριστός. Γι' αυτό όλη μας η ζωή είναι ο αφέντης ο Χριστός και τίποτα άλλο. Και οι κολοκοτρονοί τι κάνανε? Και στον αφέντη τον Χριστό ρίχνουνε τα αρματά τους. Βλόγα Χριστέ τα χέρια μας, βλόγα για τα αρματά μας, να διώξουμε όλη την Τουρκιά και να ελευθερωθούμε. Αλλά έριχναν και φλωριά στην Παναγιά, φλωριά και στους Αγίους. Κολοκοτρώνα ήταν ένθεοι. Θοδωράκης μας έσωσε, μην το ξεχνάμε. Ο Άγιος Πορφύριος, ο νεότερος Αγιός μας, τι λέει, είχε δει στον Παράδεισο τον Κολοκοτρώνη, πρώτον και καλύτερον, και αγωνιστές του 21 αμέτρητους, τον Καποδίστρια και τους άλλους. Ο Άγιος Πορφύριος, ο οποίος είχε το χάρισμα, όταν πέθανε κάποιος να βλέπει πού πήγε. Πήγε διάφορα και τώρα, πού πήγε ο πατέρας μου, παππούλη, κάτσε λίγο, ήρθαμε μπροστά μια φορά, κάτσε λίγο. Πολύ καλά πήγε, λέει, καλύτερα δεν γινόταν. Καλύτερα δεν γινόταν. Έτσι λοιπόν, φιλόθεος, φιλόθεος. Πρέπει να είμαστε και εμείς φίλοι του Θεού. Ο Ιησούς φίλος μας είπε και αδελφούς μας ονόμασε. Εμείς φίλοι είμαστε. Και είπε της αδελφής μου, είπατε της αδελφής μου με συμπληροφόρες. Δεύτερον, να πεις τον Κολοκοτρώνη θα μιλήσεις. Ναι, ήταν ένας τέλειος χριστιανός, ένας τέλειος πατριώτης και ένας υπέροχος και σπουδαίος άνθρωπος. Ήτανε φιλόπατρης. Φιλόπατρης εις το άκρο. Φιλόπατρης στο άκρο. Έκανε τα πάντα να ελευθερώσει την πατρίδα του. Και όταν κάποτε μικρούλης τον έστειλε ο πατέρας του δεν ζούσε, η μάνα του, στην Τυπολιτσά να πουλήσει ξύλα με το γαϊδράκι. Το γαϊδράκι πάτησε σε μια λίμνη, νερό, πετάχθηκε το νερό και περνούσε από εκεί ένας αγάς Τούρκος και τον έβρεξε. Πιάνει λοιπόν μετά ο αγάς και τις έβρεξε στον Κολοκοτρώνη. Του ρίξε ένα ξύλο καλό και έκανε τάμα ο Κολοκοτρώνης. Και λέει, Χριστέ μου, σε αυτή την πόλη δεν θα ξαναμπώ παρά νικητής. Και το είπε και το έκανε, το είπε και το έκανε, σου λέει και το αγουδάκι. Το είπε και το έκανε, μπήκε νικητής. 23 Σεπτεμβρίου 1821. Δεν έγινε άλλο στην πολιτσάς, για μας έγινε η ανακατάληψη. Τι είχαμε εμείς, την πήραν αυτοί, τότε έγινε άλλος. Και τι πήραμε εμείς πάλι, η ανακατάληψη της Τριπολιτσάς. Και φέρθηκε λεβέντικα σε όλους και κάτι άλλο. Ελεηνολογούσε, λέει ο Φωτάκος, τον εαυτό του για τη σφαγή που έγινε. Στους Τούρκους ναι, και οι Τούρκοι όμως ήταν άνθρωποι. Και τον Κολοκοτρώνη τον πονούσαν οι άνθρωποι όλοι. Δεν ήταν άνθρωπος με τη στενή έννοια. Ήταν άνθρωπος με την ευρεία έννοια. Την έννοια του πλησίου. Τι είναι ο πλησίον? Αυτός που είναι φτιαγμένος από το ίδιο χώμα και από την ίδια δημιουργή πνοή με μένα, λένε οι πατέρες. Το αναφέρει στην παραβολή του Σαμαρίτου, του καλού Σαμαρίτου. Έτσι, ελεηνολογούσε τον εαυτό του, αλλά ξυνάμα δικαιολογούσε, λέει. 400 χρόνια αυτοί μας είχαν κάνει τόσα πολλά. Ήταν και δίκιο. Αφού κατά το Φωτάκο, με τα χέρια των αγωνιστών, της επαναστάσεως, της μεγάλης ελληνικής επαναστάσεως που έγιναν σαν τις άλλες επανάστασεις, που πάει ο Κολοκοτρώνης, λέει. Κρατούσε, τι λέει ο Φωτάκος, ο Θεός τα όπλα. Καταλαβαίνετε τι είπε. Κρατούσε ο Θεός τα όπλα. Και εκείνοι που ξεσήκωσαν το γένος για επανάστασεις ήταν οι δεσποτάδες, οι παπάδες και οι κανόγυροι. Οι λαϊκοί, λέει ο Φωτάκος, δεν τα λέω, πάρτε και διαβάστε. Οι λαϊκοί είχαν απελπιστεί αφού κάναν 30 επαναστάσεις και επνίγησαν στο αίμα. Και τότε φώτισε, λέει ο Φωτάκος, ο Θεός τους κληρικούς να δράξουν τα όπλα και ευλόγησε την Επανάσταση. Γι' αυτό και η Επανάσταση αυτή κατά το μακαριστό κόντογλου, όπως ονομάζεται, αγιασμένη Επανάσταση. Ήταν η ελευθερία της πατρίδος, λέει ο Κολοκοτρώνης. Στάθη η ελευθερία της πατρίδος, ήταν η μάχη του Βαλτετσίνη. 13 Μαΐου, ημέρα Παρασκευή. Και αυτή την ημέρα να κάνουμε νηστεία, τι ωραία. Και να κάνουμε μια δοξολογία, να ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί αυτή η μέρα εστάθη και ήταν η ελευθερία της πατρίδος. Φιλόπατρης, τα έδωσε όλα. Και όταν κάποτε
αφού είχε τελειώσει η Επανάσταση, πήγαν οι αγωνιστές στον πρώτο κυβερνήτη μας, τον Άγιο για μένα Ιωάννη Καποδίστρια και μάρτυρα, και πήγαν ο καθένας με διάφορα σημειώματα, αποδείξεις, χρεόγραφα, δηλαδή τι είχε εξοδέψει ο καθένας για την Επανάσταση. Και είχαν σάκους, λέει, είχαν γεμάτα, είχαν προσφέρει πολλά, αλήθεια είναι αυτό. Και είδε και ο Κολοκοτρώνης μπροστά, τι είναι αυτά ρε παιδιά. Ναι, ναι, είναι αυτά που μας χρωστάει η πατρίδα, λέει. Η πατρίδα δεν είχε στο ταμείο τίποτα, το ταμείο ήταν μείον. Και ο Καποδίστρας από το αποζημίο Σπύρου που ήταν υπουργός εκεί και λοιπά, με τα λεφτά αυτά έκανε την πρώτη χρηματιστηριακή τράπεζα. Πόσα προφίλου. Λέει να μας πληρώσει, πού να τα βρει. Αφού η Ελλάδα όταν ήρθε, ο Καποδίστρας πώς ήταν, το Μέγα Ερείπιον. Το Μέγα Ερείπιον. Και ο Κολοκοτρώνης πετάγεται, ήταν και θυμόσοφος και ωραίος και δεν φοβόταν μπροστά σε κανέναν. Αν είναι, λέει, να πληρώσουμε τότε, λέει, να πληρώσουμε και τα γαϊδούρια της Αράκοβας. Κύριε Χοντρόπουλο, η Σαράκοβα είναι έξω από την Τρίπολη. Να πληρώσουμε τα γαϊδούρια που κουβαλάγαν νερό και μπαρούτι για τους αγωνιστές. Το πήραν το μήνυμα και οι άλλοι, μάζεψαν τις σακούλες και πήγαν στο χωριό τους. Εγώ, λέει ο Κολοκοτρώνης, δεν ξόδεψα τίποτα για την Επανάσταση. Γιατί ήμουν φτωχός, ορφανό, πεταμένο εκεί πέρα. Ήμουν φτωχός. Ξόδευε ο λαός. Αυτός μου έδινε παλικάρια να πολεμήσω, αυτός τροφές και ζαερέδες, αυτός με μπαρμπέριζε, αυτός όλα, ο λαός, τι ωραία, να για τον αγαπάει ο κόσμος στον Κολοκοτρώνη, ο λαός, εγώ δεν έβαλα τίποτα, μόνο τον εαυτό μου έβαλα, τι ψυχούλα, τον εαυτό μου έβαλα, τον εαυτό μου έβαλα. Και συμβούλευε τους Έλληνες και τα παιδιά στην Πλήκα που τους μίλησε λίγο πριν φύγει, να αγαπάτε την πατρίδα, εμείς ελευθερώσαμε τον τόπο, εσείς να τον εισάξετε, να τον στολίζετε, να τον μορφύνετε και να μην φοβάστε τίποτα, να έχετε αγάπη και ενότητα και την φρόνιμον ελευθερία. Υπάρχει αναρχική ελευθερία που, της οποίας μίζων ουκέστη κακών και τόσα άλλα. Τέτοια αγάπη σε όλους. Και όταν έγινε η ανακατάληψη της Τριπολιτσάς, λίγο πριν είχε συμφωνήσει με τους Τουρκαλβανούς Τριπολιτσάς, τι ο Κολοκοτρώνης, είχε μπέρσα απόλυτη, να πάρουν τα πράγματά τους, τις γυναίκες και τα παιδιά τους και να φύγουν απείραχτοι. Φύγανε. Και πώς πηγαίνανε στην οδό Καλαβρίτων πέρα για να... Όσοι είχε πάει στην Τρίπολη, ξέρετε, μερικοί έξυπνοι από εμάς άρεσαν να τους πυροβολούν. Μπαίνει μπροστά ο Θοδωράκης, λέει σκοτώστε εμένα. Παιδιά, εγώ συμφώνησα με τους ανθρώπους να πάρεις το καλό και τηρώ το λόγο. Για να μην γίνει τίποτα στον δρόμο, τους στέλνει μαζί με στρατιώτες τον υπαρχηγό του Δημήτριο Πλαπούτα από το Παλούμπα της Γορτινίας. Πλαπούτα ήταν πολύ σπουδαίος. Πολύ σπουδαίος. Και τους πήγε μέχρι τη Βοστίτσα τότε, το σημερινό Αίγιο. Και τι κάνανε οι Αρβανιτάδες, του στείλανε μια επιστολή του Κολοκοτρώνη ευχαριστήρια που λίγες τέτοιες επιστολές έχουν γραφεί. Μάλιστα, όλους, όλους. Και τους Τούρκους, αυτός είναι χριστιανός, αυτός είναι Ελεβέτης. Και ήταν και πατριώτης μαζί, πατριώτης μαζί. Και φιλάνθρωπος, το τρίτο, πρόλαβα και είπα περισσότερα, δεν πειράζει. Λοιπόν, φιλάνθρωπος, αγαπούσε τον άνθρωπο. Τον όποιον άνθρωπο, τον πλησίον. Και όταν πήγε κάποτε να εξυπηρετήσει το Φωνιά του αδερφού του, πήγε ο Φωνιάς του αδερφού του Γιάννη, του λεγόμενου Ζορμπά, και ο Κολοκοτρώνης το αναγνώρισε. Ξέρετε από τι, φορούσε το σταυρό του αδερφού του. Δοκιμασία. Σαν τον Άγιο Διονύσιο και του Λιμένου των Αλογιών. Ο άφθορος Άγιος, που είναι ο Σόδος Χονδρόπουλος. Λοιπόν, ο Αΐμις, ο μεγάλος, ο σπουδαίος. Και τι όταν το είδε, ταράχτηκε, ανθρώπινο είναι. Και τι έκανε μια προσεφούλα. Ήταν της φιλοκαλικής αναγέννησης παιδί και τον Κολυβάδο παιδί ο Κολοκοτρώνης. Χριστέ μου, λέει,
Έχω 5 λεπτούλια. Θα με υποστείτε ακόμα. Χριστέ μου, βοήθησέ με να συγχωρέσω το φωνιά του αδελφού μου. Και εγώ θυμήθηκα και τον Άγιο Διονύση, που όταν στα 1819 γίνονταν αλλεπάλληλοι σεισμοί στη Ζάκυνθο, δεν είναι κάτι καινούριο, ταράχτηκαν όλοι και ζούσε στο δοθηκό σπίτι ο Φερόνιμος, ο Διονύσης Σολωμός, και του έγραψε ένα ποίημα στον Άγιο Διονύση, τον Άφθορο. Του λέει διάφορα. Να παρακαλέσει το Θεό να σταματήσει τους σεισμούς, δεν θα αντέχουμε, θα πεθάνουμε όρθιοι, του είπε. Του λέει στα ιταλικά, είναι μεταφρασμένο το Μαρτζόκι. Και αν δεν σε ακούσει για όλα αυτά που έχεις κάνει, τότε πες του πως είχες έναν αδελφό και έκρυψες το φωνιά του. Η ανεξικακία συγκινεί τον Χριστό, αφού είναι ο ανεξικακός. Επάνω στο σταυρό έλεγε «Πάτερ άφες αυτής, ουγαρίδαση τυπιούση». Τέτοια αγάπη στους ανθρώπους, τέτοια αγάπη στο Θεό, τέτοια αγάπη στην πατρίδα. Αυτό το τρίπτυχο γινόταν ένα και γινόταν και τρία. Τι μυστήριο. Έδινε λοιπόν τα πρωτεία στο σταυρό. Και ο Μέγας Κωνσταντίνος, να κλείσω με αυτό, είδε στον ουρανό το σταυρό του Χριστού. Άστρινο, φτιαγμένο με αστέρια, και κάτι το εν τούτο νίκα. Είδε το βράδυ στον ύπνο του τον Χριστόν Κυρίου, λένε οι ιστορικοί, τον Χριστό μας, και του είπε θα φτιάξει με αυτό μια σημαία. Να η ελληνική σημαία, αδελφοί. Η ελληνική σημαία που έχει το σταυρό είναι η σημαία του Χριστού. Τι ψάλαμε σήμερα? Εσυνιώθει εφημάς το φως του προσώπου σου. Η ελληνική σημαία είναι η σημαία του Χριστού. Σημαία της Εκκλησίας. Το σημείο του Υιού του ανθρώπου. Γι' αυτό και τη γέννη. Γι' αυτό οι δημοσμένοι κάθε εποχής ταράσσονται όταν βλέπουν την ελληνική σημαία. Γιατί δεν γίνεται κι άλλες. Η ελληνική σημαία. Και την έδωσε ο Χριστός στο Μεγάλο Κωνσταντίνο. Και ο Μεγάλος Κωνσταντίνος την παρέδωκε στη Ρωμιοσύνη. Στη Ρωμιοσύνη. Και μαγεύτηκε από τη θέα του Σταυρού. Ο Μέγας Κωνσταντίνος το είπε και στη μάνα του, και εκείνη τι έκανε? Έτρεξε στην Ιερουσαλήμ και τον βρήκε. Οι Ιουδαίοι και οι Ρωμαίοι το είχαν φάψει πολύ βαθιά στη γη, που λέει ο ποιητής. Πολύ βαθιά στη γη. Και έψαξε εκεί και τον βρήκε 6 Μαρτίου 326. Είναι η εορτή, η μέρα της ευρέσεως του Ιού Σταυρού. Και την πήρε αυτήν η εορτή, αφού πέφτει πάντα ο Μάρτης Σαρακοστή, για να γιορτάζεις, που τη βάλανε, στη μέση της Σαρακοστής. Σημερινή ημέρα είναι η εύρεσης και προσκύνησης του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού. Γι' αυτό και τις χαιρετισμούς τους διάβαζε ο Γέροντας, λέει για την Αγία, λέει για τον Μέγα Κωνσταντίνο, λέει για τον Κυριακό, λέει για όλους εκεί πέρα. Και έχουμε την εορτή της Σταυροπροσκυνήσεως. Και ύστα το σταυρό στη μέση, για να το δούμε, να πάρουμε θάρρος, να εμψυχωθούμε, να ευλογηθούμε και να έχουμε εφόδια να προχωρήσουμε και το υπόλοιπο της Σταυροκοστής, μέχρι να φτάσουμε, όπως λέει ο λαός μας, στη σταυρωμένη Μεγάλη Αγία Παρασκευή. Να τον προσκυνήσουμε εκεί το Χριστό και να μας αξιώσει στη συνέχεια να τον προσκυνήσουμε και αναστάντα. Αυτά τα λίγα είχα να πω. Αν είπα κάτι καλό, κρατήστε το. Αν είπα κάτι που δεν ήταν καλό, ξεχάστε το. Και εύχεστε και για την πατρίδα μας, που είναι τώρα πραγματικά σταυρωμένη, περνάει την Αγία και Μεγάλη Παρασκευή της, αλλά η ιστορία είναι οδηγός. Ο Χριστός και η Παναγία και οι Άγιοι και όσοι έμειναν απροσκύνητοι θα την ξανασώσουν. Θα την ξαναφέρουν εκεί που χρειάζεται. Και πεθαίνοντας ο Γέροντας Πορφύριος, το ρώτησαν: «Τι θα γίνει με την Ελλάδα, Γέροντα?» «Έχει έτοιμον άνθρωπο», λέει ο Γέροντας, «ο Χριστός, και θα τον στείλει να βοηθήσει και τους Έλληνες και τους Ευρωπαίους και τους άλλους». Τον περιμένουμε. Καλή Πασχαλιά, καλή Ανάσταση του Χριστού και δική μας. Ευχαριστώ τους πατέρες και αδελφούς, ευχαριστώ όλους σας. Καλή σας νύχτα.